Εμείς όταν ξεκινήσαμε την κτηνοτροφία είχε εντόπια πρόβατα η περιοχή, είχε, αλλά το Ινστιτούτο Γεννητικής Βελτίωσης Παραλίμνης έφερνε κρυάρια από Γερμανία, διάφορες γαλακτοπαραγωγικές φυλές, και οι κτηνοτρόφοι πήγαιναν εκεί και αγόραζαν για να διορθώσουν τη γαλακτοπαραγωγή των κοπαδιών. Και μετά σιγά σιγά άρχισαν τα πρόβατα από εντόπια να γίνονται γερμανικά, γιατί το κρυάρι φτιάχνει τη φυλή. Όμως πάλι υπήρχαν πρόβατα εντόπια μέχρι των ημερών μου. Εγώ τότε νέος κιόλας επηρεαζόμουν πολύ γάλα, πολύ τέτοιο, αγόραζα κρυάρια, ήθελα να κάνω κοπάδι διαλεχτό, μερακλής μαν τα αγαπούσα, ήθελα. Όμως επειδή κρατούσα πολλά πρόβατα, δεν μπορούσαν να ανταπεξέλθουν τα πρόβατα που είναι μεγάλων αποδόσεων στο μεγάλο κοπάδι. Τα πρόβατα μεγάλων αποδόσεων θέλαν και ειδικές περιποιήσεις. Και αυτά τα πρόβατα, τα ρωμλοκιώτικα αυτά τα δικά μας, δεν είχαν και πολύ, δηλαδή δεν είχαν ούτε ψόφου, ούτε αρρώστιες, ούτε αυτά. Ανταπεξέρχονταν, ήξεραν τη ζωή μόνα τους. Όταν μια χρονιά πέρασε κάποιος από εκεί από το Βέρμιο και τα είδε τα πρόβατα, προς τη Μιλίκη ένα χωριό, θα το θυμηθώ, με λέει, Κώστα, τι πρόβατα είναι αυτά? Λέω, αυτά τα πρόβατα είναι τα δικά μας. Τα πρόβατα έχω και μιλέζικα μέσα, έτσι, διάφορα άλλα. Με λέει, αυτά τα πρόβατα είναι επιδοτούμενη σπάνια διατηρητέα φυλή. Να πας στη γενετική να μάθεις τι συμβαίνει. Τέλος πάντων, όταν κατεβήκαμε από τα βουνά, πήγα εγώ στη γενετική εδώ Μεσημβρίας. Εκεί βρήκα παιδιά πρόθυμα που αγαπούσαν αυτό που κάναν και αμέσως με είπαν, κάνε αίτηση και θα έρθουμε να ελέγξουμε το κοπάδι. Και πραγματικώς πήραν τηλέφωνο, ήρθαν, τα βγάλαμε φωτογραφίες, είπαμε ό,τι ήταν να πούμε, και όταν έφυγαν με είπαν, επειδή αυτά τα πρόβατα έχουν εξαφανιστεί, πρέπει να συμβολευτούμε και τη γενετική Αθηνών και τη γενετική Λαρίσης. Τι θα κάνουμε? Εσύ, λέει, δεν θα κάνεις τίποτα, εμείς θα ειδοποιήσουμε και όταν θα έρθουν θα σου πούμε. Και πραγματικώς ήρθε η γενετική Λαρίσης, η γενετική Αθηνών και η γενετική Νέας Μεσημβρίας. Και τα είδαν τα πρόβατα και ξαναβγάλαμε φωτογραφίες και. Το αποτέλεσμα ήταν, από τα 800-900 πρόβατα μου δώσαν βεβαίωση για 200 πρόβατα καθαρόημα της φυλής. Και με είπαν, άμα ενδιαφέρεσαι για να γίνει όλο το κοπάδι και να έχουμε ένα κοπάδι της φυλής Ρωμλουκίου καθαρόαιμο, θα μας ειδοποιείς όταν κρατάς τα κρυάρια τα καινούρια και όταν θα πουλάς θα μας ειδοποιείς, και να ερχόμαστε να ελέγχουμε τι ζώα μένουν για νταμάρια, για το κοπάδι. Τέλος πάντων, μέσα σε 10-15 χρόνια εγώ τα έκανα τα πρόβατα όλα της φυλής Ρωμλουκίου, γιατί με τέριαζε κιόλας. Κατάλαβες, πιο λίγο δουλειά. Τα πρόβατα τα γαλακτοπαραγωγικά έχουν πάρα πολλά έξοδα, ενώ αυτά τα πρόβατα τα ρωμλοκιώτικα αγόρασαν και χωράφια, σπούδαξαν και παιδιά, έχτισαν και σπίτι, γιατί εγώ δεν είχα περιουσιακά. Όλα με την προβατίνα. Ο Θεός στον ουρανό, προβατίνα στη γη. Κάποια στιγμή ήρθε εδώ στον κάμπο, είμαστε εδώ στο Μαντρί, ένα παιδί από τα Αγγρία Βρύση,
Με λέει, κύριε Θεοφίλου, με στείλανε από τη γενετική, θέλω να με δώσεις και εμένα από αυτά τα πρόβατα να κάνω κι εγώ διατηρητέα φυλή, να ασχοληθώ κι εγώ με την κτηνοτροφία, με αυτά τα πρόβατα, έτσι και έτσι και έτσι. Τον λέω, αγόρι μου, δεν σε δίνω. Ήταν ο μπαμπάς του μαζί. Βγαίνει ο μπαμπάς του από το αυτοκίνητο, με λέει, δώσ' το να δυο αρνιά, λέει, τον έκανα εγχείρηση καρδιά. Τέλος πάντων, τον πιάνω από το χέρι, τον βάζω μέσα στο μαντρί με 200 αρνιά και διαλέγει όποιο ήθελε. Ούτε τον είπα για λιφτά, ούτε τον είπα για τίποτα. Πάρτα ρε Λεβέντη να δεις χαΐρι. Αλλά αν τα πουλήσεις, πάλι σε μένα θα τα φέρεις. Τα έδωσα για να γίνει και αυτός νοικοκύρης. Το αποτέλεσμα ήταν, επιβεβαιώθηκα για την φράση που λέω ότι όταν κάποιος σε μισεί, σημαίνει ότι έχεις κάνει πολλά καλά για αυτόν. Αφού φτάσαμε σε ένα σημείο, πέρασαν τα χρόνια, ο άνθρωπος αυτός δεν μπόρεσε να κάνει προκοπή, έμεναν καμιά δεκαριά τι είχε και τα έδωσε παρακαλώ στο κράτος. Τώρα δηλαδή σήμερα έχουμε ρουμπλοκίου, πρόβατα ρουμπλοκιώτικα μόνο εδώ στο Ζουρμπά και στην τούτο γενετικής βελτίωσης τώρα ή Φλωρίνης ή Καστοριάς. Εκεί τα πήραν αυτοί για να μην χαθούν τα πρόβατα. Τώρα για να πούμε δύο λόγια που αξίζουν πάνω στην κτηνοτροφία, περνάμε σε μία φάση που η κτηνοτροφία είναι κάτι το παραπανίσιο. Δεν τα θέλουν ο κόσμος τα ζώα. Δεν τα θέλουν. Ούτε να δουλέψουν με τα ζώα, ούτε να ασχοληθούν και να δώσουν δουλειά στους άλλους ανθρώπους, και το κράτος δεν τα θέλει. Και το κράτος δεν τα θέλει. Άμα θέλουμε να μιλήσουμε για ζωή, πρέπει να μιλήσουμε για πρόβατα, για γυλάδια, για δέντρα, για καλλιέργειες, για ό,τι υπάρχει που χρειάζεται εμπειρία, και λυπάμαι γιατί η εμπειρία χάνεται μαζί με αυτόν που την έχει. Άμα δεν ακολουθείς κάποιος, και η εμπειρία έρχεται πάντοτε μετά από λάθος. Πάντοτε δηλαδή το πληρώσεις για να μάθεις. Δεν μαθαίνεται η εμπειρία με αυτά που διάβασες και με αυτά που σου είπαν. Όχι βρε, μιλάς, μικρόφωνο είναι. Μιλάω με το μικρόφωνο, Λοιπόν, στο χέρι. κράτα το λίγο έτσι εδώ κοντά. Το κρατάω λίγο έτσι εδώ κοντά. Τώρα μόλις φορά. Κάτσε λίγο εδώ να σου βλέπω για να τα λέω. Κάνουμε βιντεάκια για το χατήρ της κόρης μου. Θα το κόψω. Και να μην το κόψεις σε αυτό. Γιατί